Και να πούμε μια καλησπέρα και σε μια Ιαπωνέζα φίλη, την Γκάζα Νάκη, η οποία επικοινωνεί από το Τόκιο. Να πούμε ένα γεια στην Ιαπωνία, δεν ξέρουμε τι ώρα είναι. Αλλά μακάρι να είναι και οι φίλοι μας οι Ιαπωνέζοι καλά. Πρέπει να βγάλουν και ένα PlayStation καινούριο κάποτε, να έχουμε και εμείς να παίζουμε. Λοιπόν, τώρα πώς έχει το σκηνικό, έτσι, είναι σε ένα δωμάτιο, ένα ζευγάρι, το οποίο είναι φρέσκο, δηλαδή έχουν μια σχέση 20-25 ημέρες. Αλλά είναι μιας οριμότητας και ηλικίας, είναι πάνω από 30 και οι δύο. Βλέπουν πολύ σοβαρά ο ένας τον άλλον μέσα στις λίγες ημέρες που είναι ζευγάρι, διότι για αρκετά χρόνια γνωρίζονταν και ήταν γνωστοί στα όρια της φιλίας. Είναι λοιπόν ο Γιαχβέτ και είναι και η Ζάνη, η οποία Ζάνη έτσι έχει κάποιες αντιρρήσεις στο να προβούν στη σεξουαλική πράξη για πρώτη φορά. Τη στιγμή που με τους προηγούμενους άντρες με τους οποίους είχε έτσι ιδιαίτερες σχέσεις δεν είχε κάποιο πρόβλημα, μάλιστα και πιο γρήγορα από το 20ήμερο έκανε, τέλος πάντων έπαιζε με τα καλαμπαλίκια του συντρόφου. Και είναι λοιπόν ο Χαβιέ το φίλος μας και την ώρα που έχει γδυθεί, ας πούμε, και του έχουν χυθεί τα χλεχλένια που στο πάτωμα και είναι η Ζάνη στο κρεβάτι, του λέει Ζάνη, όπ, Γιαχβέτ μου, δεν θέλω, δεν ξέρω, δεν μπορώ, δεν έχω πάθει, σαν να έχω πονοκέφαλο. Και της τραγουδάει ο κολλητός μας φίλος, πάρτι Ζάνη. Λοιπόν, για να μην γελάτε με αυτό το τραγούδι, ούτε να το χορεύετε, είναι μια ιστορία πραγματικού ανδρικού πόνου. Δηλαδή είναι μια εξομολόγηση τώρα βαθιά συναισθηματικής φύσης. Θέλει πολλά καντάρια ταλέντο για να μπορέσεις να μεταδώσεις τον απλό σου πόνο εξαιτίας ενός βιώματος τόσο έντεχνα, με τόσο όμορφα μουσικά και ενορχιστρωμένο τρόπο. Και να ξεγελάς μάλιστα και τους ακροατές σου ότι το τραγούδι δεν έχει καμία σχέση με την ιστορία αυτή, έτσι.